Μας ο πρόεδρος του Συνδέσμου Αστυνομίας Κύπρου, Άγγελος Νικολάου. Κύριε Νικολάου, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Χαραλάμπου, και εσάς και τους τηλεδιαδέκτες. Για πείτε μας, τι γίνεται με αυτό το ωράριό σας? Δυστυχώς, για ακόμα μια φορά έχουμε και εμείς ενημερωθεί από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας τις οδηγίες του Αρχηγού Αστυνομίας για διαφοροποίηση των ωραρίων των συναδέλφων που εργάζονται σε διάφορα τμήματα. Αυτή τη μέρα έπεσε η τύχη, δυστυχώς θα το πω λιτροιακά, στους ουρανούς πρόληψης οδηγών, ουρανού πρόληψης εγκλήματος. Τα παιδιά που αποτελούν τη ραχουχαγιά της αστυνομίας, σίγουρα για άλλα τμήματα, όσον αφορά την πρόληψη του εγκλήματος. Είναι αυτοί οι οποίοι καθημερινά δίνουν αγώνα για να συλλάβουν, να αποτρέψουν εγκλήματα και να βοηθήσουν να κρατήσουν τη χώρα μας ασφαλή. Εσείς πότε το πληροφορηθήκατε? Εμείς το έχουμε πληροφορηθεί, εγώ προσωπικά, χθες το απόγευμα, μετά από τηλεφώνημα που δέχτηκα από συνάδελφο, από επηρεαζόμενο συνάδελφο, ότι του έχει δοθεί συγκεκριμένη οδηγία για τροποποίηση του συγκεκριμένου ωραρίου. Ναι. Δυστυχώς, χωρίς καμία διαβούλευση με το Αρχηγείο Αστυνομίας. Για ακόμα μια φορά. Και, κύριε Νικολάου, αυτό που έχει ενοχλήσει είναι ότι ο αρχηγός της δύναμης δεν μπαίνει στη διαδικασία για διαβούλευση, ή με την αλλαγή του ωραρίου υπάρχουν συνέπειες, αν θέλετε, και στη δουλειά ή και στη κοινωνική προσωπική ζωή ενός αστυνομικού? Τι είναι αυτό που ενοχλεί? Και τα δύο, κυρία Χαραλάμπου, σε ενοχλούν. Να κάνω μια μικρή παρένθεση μόνο να σας αναφέρω την Παρασκευή. Είχαμε μια μέσα στα πλαίσια των τακτικών συναντήσεων που έχουμε με τον Υπουργό Δικαιοσύνης και Δημόσιας Τάξης. Είχαμε συνάντηση μαζί του και τα συμπεράσματα που βγήκαν από τη συγκεκριμένη συνάντηση ήταν τρία. Να δώσουμε το μήνυμα προς όλους τους συναδέλφους και τα συγχαρητήρια του Υπουργού για το εξαιρετικό έργο το οποίο κάνουν. Να τους δώσουμε τη στήριξη του Υπουργού ότι θα είναι στο πλευρό τους για οτιδήποτε χρειαστεί, αν και εφόσον κάνουν ευκαιρία τη δουλειά τους, και ότι τα σάπια μοίρα την αστυνομία εκεί που πρέπει, αν εντοπιστούν, θα είναι αμήλικτος. Και το τρίτο είναι η εξύψωση των ηθικών αστυνομικών. Ένα από τα πλαίσια και να βγούμε προς τα έξω και να μεταφέρουμε και να βρούμε τρόπο να εξυψωθεί το ηθικό των αστυνομικών. Με αυτή την απόφαση την οποία έχουμε ενημερωθεί χθες, δυστυχώς το ηθικό των αστυνομικών ταλαιπωρείται, πέφτει και ούτω καθεξής. Έχετε πει τι συνέβη στα ίδια συνάδελφα. Θα του έχουν αποκοπεί από σήμερα 15 ημεραρχίες το χρόνο. Δηλαδή 15 μέρες το χρόνο ο συνάδελφος θα εργάζεται περισσότερα. Και επιπρόσθετα το μήνυμο 100 ευρώ το μήνα θα είναι αποκοπή από το μισό του. Έχει κανονίσει τη ζωή του, έχει κανονίσει τις υποχρεώσεις του και ούτω καθεξής να είναι το συγκεκριμένο εισόδημα. Τώρα με αυτόν... Άρα μειώνονται και τα ρεπό και τα εισοδήματά του? Φυσικά και τα δύο, όπως έχετε πει, μειώνονται και τα εισοδήματα τους και τα day-off του, τα ρεπό τα οποία έχουν. Άρα, και η δικαιολογία από πλευράς του αρχηγού είναι ότι αυτό βοηθάει σε τι, η αλλαγή του ωραρίου και η μείωση της μίας ώρας? Μέσα στα πλαίσια της επιστολής την οποία έχουμε δει, και εμείς από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας ή μέσω συναδέλφων, θα αυξηθεί η επιχειρησιακή ετοιμότητα της αστυνομίας. Αυτό, αν θα αυξηθεί όχι η επιχειρησιακή ετοιμότητα της αστυνομίας, θα μας το πει το ίδιο το αρχηγείο. Εμείς βλέπουμε την κατακραυγή των συναδέλφων, οι οποίοι μας έχουν πάρει ακόμα μια φορά τηλέφωνο. Δεν σταμάτησαν από εχθές που έχει βγει στην αγόραση να μας λένε τα παράπονα τους, τους προβληματισμούς τους. Είναι άτομα τα οποία δίνουν την ψυχή τους καθημερινά στον αγώνα για πρόληψη του εγκλήματος, και αντί να τους θαρρύνουμε να βγει το ηθικό τους προς τα πάνω, δυστυχώς με αυτές τις ενέργειες τους κάνουμε να προβληματίζονται. Μην κάνουν να γίνει οτιδήποτε, κυρία Χαραλάμπου, κατά τη διάρκεια του καθήκοντος, του συνεχόμενου καθήκοντος των μέλων της αστυνομίας που πρέπει να δράσουν σε δευτερόλεπτα, ποιος θα καλύψει αυτούς τους συνάδελφους? Εμείς είμαστε δίπλα τους, με νόμιμα μέτρα θα προχωρήσουμε περαιτέρω. Τι θα κάνετε? Έχω συγκαλέσει απόψε συνέλευση της Ολομέλειας του Συνδέσμου Αστυνομίας Κύπρου για να λάβουμε κάποιες αποφάσεις, οι οποίες θα είναι σεβαστές από το Ολομέλεια. Πιθανόν με τις αποφάσεις αυτές, όχι να προδικάσω, να είναι άμεση συνάντηση με το Αρχηγό Αστυνομίας, με τον Υπουργό Δικαιοσύνης και οτιδήποτε άλλο να αποφασιστεί μέσα σε νόμιμα πλαίσια. Δεν θα κάνουμε οτιδήποτε το οποίο θα βλάψουν τους πολίτες, να ξέρουν ότι η αστυνομία είναι δίπλα τους και να κρατήσει την υγεία μας ασφαλή με την αυξανόμενη εγκληματικότητα που υπάρχει. Θα επιδιώξετε επικοινωνία με τον Αρχηγό Αστυνομίας ή τον Υπουργό Δικαιοσύνης? Ναι, σίγουρα. Αν και εφόσον η Ολομέλεια απόψε
εγκρίνει τα συγκεκριμένα εισηγήσεις που πιθανόν να τεθούν, γιατί όχι. Πάντως λέγεται είναι ενοχλημένος ο Υπουργός, ο κύριος Φυτήρης, γιατί δεν είχε, λέει, καμία ενημέρωση για τις προθέσεις του αρχηγού. Το έχουμε και εμείς παρακολουθήσει από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, από το μέσα επικοινωνίας. Το έχουμε δει και εμείς. Και εμείς το ίδιο θέλουμε οι συνάδελφοι να έχουν το βέλτιστο αποτέλεσμα της απόδοσης τους. Αν αυτό το αποτέλεσμα καταρραγώνεται και το ηθικό τους από αυτές τις συνέργειες, τι να πω, κρίμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Νικολάου. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλώς σας υπόλοιπα. Καλή συνέχεια.